Η ιδέα ξεκίνησε μία μέρα, χωρίς να το σκεφτώ, με την εμπειρία που είχα πάνω στην πώληση και την εμπειρία των ρούχων. Αποφάσισα να φτιάξω το χειροποίητο ρούχο χωρίς να έχω πολύ μεγάλη εμπειρία πάνω στο κομμάτι αυτό, πέρα από την πώληση. Πιστεύω όμως ότι όταν θες να καταφέρεις κάτι και να καταπιάσεις κάτι, μέρα με την ημέρα μαθαίνεις πράγματα, μαθαίνεις καινούργια πράγματα για τη δουλειά σου, μαθαίνεις, συλλέγεις στοιχεία, έχεις σημαντικούς ανθρώπους δίπλα σου που μπορούν να σε βοηθήσουν. Οπότε αυτό ήταν ένα μάθημα ζωής. Μέρα με την ημέρα έπρεπε να ανέβω ένα σκαλοπάτι και ένα σήμερα, και ένα την επόμενη μέρα, και ένα την μεθεπόμενη μέρα, έτσι ώστε η δουλειά μου να φτάσει σε ένα επίπεδο που εγώ θα την έχω προχωρήσει και θα την έχω καταφτάσει μέχρι εκεί που θέλω και ακόμα περισσότερο. Ήθελα να κάνω κάτι ιδιαίτερο, κάτι το οποίο δεν υπάρχει. Ήθελα να πάρω την πρωτοβουλία και να δημιουργήσω ένα κομμάτι το οποίο δεν έχει καθιερωθεί με ένα ρούχο χειροποίητο σε συνδυασμό με την ιστορία της Ελλάδας. Αποφάσισα να επιλέξω τη γραμμική και τη γραμμική Α και τη γραμμική Β που αποτελείται από ιδεογράμματα και σαν πρώτη μου επιλογή ήταν να βάλω το άλλο. Τα χρώματα που είναι επιλεγμένα για να γίνουν τα συγκεκριμένα πατρόν είναι το άσπρο και το μπλε που είναι καθαρά τα χρώματα της Ελλάδος και της χώρας μου και σε συνδυασμό με κάποια βασικά στοιχεία και κλασικά, όπως η τσάντα που έχει γίνει με το καραβόσκηνο και με το καραβόπανο και σε συνδυασμό με τη φούντα που φοράει ο Τσολιάς στο μπερέ του, είναι μία ολόκληρη ιστορία και μία ολόκληρη φιλοσοφία που μπορεί μέσα από ένα ρούχο συλλεκτικό να απευθυνθεί και στον τουρισμό. Όταν θέλεις, όλα τα μπορείς. Και όταν τα μπορείς, πηγαίνεις για το επόμενό σου βήμα, το οποίο θα είναι πιο ισχυρό, πιο δυνατό, πιο σίγουρο, πιο... Βάζεις ένα στοίχημα με τον εαυτό σου. Είναι καθαρά ένα στοίχημα με τον εαυτό σου. Κάθε φορά που το ξεπερνάς, λες, μπορώ και λίγο ακόμα, μπορώ και λίγο ακόμα, μπορώ και λίγο ακόμα. Γι' αυτό και γέννησα αυτή τη φανταστική ιδέα πάνω στο ρούχο, έτσι ώστε να μπορώ να διαφοροποιηθώ από κάποιο άλλο χειροποίητο ρούχο.